θα πάμε στον κύριο Μιχαλόπουλο. Θα πάμε στον κύριο λοιπόν Μιχαλόπουλο, τον οποίο τον βλέπω στη σύνδεση και τον καλησπερίζω. Πώς είστε, κύριε Μιχαλόπουλε? Καλησπέρα, μια χαρά. Πολύ καλά, κυρία Ραμπατζή. Σας ευχαριστώ πολύ για την τιμή. Εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί μοιράζεστε μια προσωπική σας εμπειρία, η οποία μπορεί να είναι πάρα πολύ χρήσιμη για όλους εμάς και για ανθρώπους οι οποίοι μας βλέπουν τώρα και ενδεχομένως να βρίσκονται στην ίδια κατάσταση με εσάς. Μιλάμε τώρα για το θέμα της ρευματοκλοπής, το είπαμε και στην αρχή με τον κύριο Λεχουρίδη, με τον πρόεδρο του ΙΝΚΑ, αναφορικά με το γεγονός ότι έρχονται πρόστιμα και κατηγορούνται άνθρωποι για ρευματοκλοπή, την οποία και δεν έχουν κάνει. Πείτε μας λίγο την προσωπική σας εμπειρία και πού μπλεχτήκατε, για να αρχίσουμε λίγο να ξετυλίγουμε το κουβάρι. Οκ. Λοιπόν, ο γιος μου είναι 19 ετών, είναι φοιτητής στο Ηράκλειο της Κρήτης και πήγε πέρυσι, βρήκαμε ένα ωραίο σπίτι στο κέντρο, ήταν καινούριο, ήταν δηλαδή ο πρώτος που μπήκε μετά την ολική ανακαίνιση που έγινε. Κάναμε κανονικά όταν χρειάστηκε, γιατί στην αρχή παίρναμε εργοταξιακό ρεύμα. Όταν χρειάστηκε, κάναμε κανονικά σύμβαση με τη ΔΕΗ, με το φοιτητικό πρόγραμμα που είχε. Και μετά από λίγο μας ήρθε ένα έγγραφο, το οποίο κατηγορούσε το γιο μου για ρευματοκλοπή και συγκεκριμένα για σπασμένες σφραγίδες, καθώς και για έλλειψη παρόχου. Ενώ εμείς είχαμε κάνει σύνδεση με κάποιο πάροχο και έχουμε και τους λογαριασμούς. Αλλά το σημαντικό είναι ότι ενώ είναι 19 ετών, τώρα τον κατηγορεί ότι έκλεβε το ρεύμα από τον Νοέμβριο του 2023, όταν ήταν μαθητής Γ' Λυκείου και έμενε στην Αλεξάνδρεια Μαθίας, κυριολεκτικά στην άλλη άκρη της Ελλάδας. Ναι. Και δεν ξέρω αν κρυφά πήρε το αεροπλάνο τότε στην Κρήτη Λυκείου, πήγε στην Κρήτη επειδή υπολόγιζε ότι θα περνούσε εκεί και στο σπίτι που υπολόγιζε ότι θα μείνει έκανε δολιοφορά και γύρισε, αλλά εννοείται ότι αυτό δεν γίνεται. Και θα ήθελα λίγο να αναφερθώ. Κύριε Μιχαλόπουλε, έχουμε χρόνο και θέλω να αναφερθείτε, γιατί πραγματικά σας λέω ότι οι καταγγελίες που έχουμε είναι πάρα πολλές για ρευματοκλοπές και γενικότερα έχουμε ασχοληθεί και μέσα από το δελτίο και μέσα από τις εκπομπές μας. Αυτό που θέλω να ρωτήσω, ήρθε στο παιδί σας, στο γιο σας, και πρόστιμο για αυτό το πράγμα? Ναι, ήρθε πρόστιμο 2.050 ευρώ περίπου, το οποίο μάλιστα ήταν αδιαπραγμάτευτο, όπως έλεγε. Του ήρθε μήνυμα 2 εβδομάδες πριν λήξει η πρώτη από τις 4 δόσεις και σε περίπτωση που δεν πληρώσεις μια δόση σου κόβουν κατευθείαν το ρεύμα και θα στέλνουν δικαστικά. Έχω ήδη πληρώσει τις 3 πρώτες δόσεις. Πληρώσατε? Ναι, πλήρωσα. Ναι. Θα μου πείτε γιατί πλήρωσα. Ξέρω γιατί πληρώσατε. Και ο Σοκράτης ή και το Κόνη. Ίσως γι' αυτό. Πληρώσατε γιατί αφορά το παιδί σας αφενός. Πληρώσατε γιατί ακριβώς θα μπορούσαν ανά πάσα στιγμή να του κόψουν το ρεύμα και να είναι το παιδί χωρίς ρεύμα. Πληρώσατε για το λόγο ότι αν δεν πληρώνατε, ενδεχομένως αυτό να το κυζότανε το πρόστιμο και αύριο μεθαύριο το παιδί σας ήθελε να κάνει μια συναλλαγή και να μην μπορούσε, γιατί θα φαινόταν ότι είναι αυτό που λέμε κατηγορούμενος για ρευματοκλοπή, την οποία και δεν πλήρωσε. Και ουσιαστικά μπήκατε εσείς σε μια διαδικασία να καθαρίσετε, και το βάζω σε εισαγωγικά, το όνομα του παιδιού σας για κάτι που δεν έκανε και για κάτι που ευθύνεται η ΔΕΗ. Εγώ λέω τώρα λοιπόν η ΔΔΕ, με συγχωρείτε. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Υπάρχει τρόπος εσείς νομικά να κινηθείτε, θέλετε να κινηθείτε νομικά, έτσι ώστε να αποδείξετε ότι το παιδί, γιατί τώρα να έμενε εκεί, να πήγαινε και να έκανε ρευματοκλοπή σε ένα άλλο μέρος, αντιλαμβάνεστε ότι είναι, θα καταρριφθεί αυτό το επιχείρημα και αδιανόητο σε οποιοδήποτε δικαστήριο, φυσικό δικαστήριο πάτε. Εννοείται ότι θα το κυνηγήσω νομικά. Καταρχάς, ήδη απειλούν ότι οι ίδιοι θα τον σύρουν δικαστικά το γιο μου. Ήδη τον έχουν διασύρει ηθικά, πνευματικά, ψυχολογικά κτλ. Ανά πάσα στιγμή κινδυνεύει ο ίδιος να βρεθεί με λερωμένο του ποινικού τρόπο. Δηλαδή, τώρα ξεκινάει την φοιτητική του πορεία και την ενήλικη ζωή του, όντας κατηγορούμενος για ένα σοβαρό δίκημα που εννοείται δεν έκανε ποτέ. Εννοείται θα το κυνηγήσω νομικά. Έχω βάλει δικηγόρο. Θα συμμετέχω και σε μια ομαδική αγωγή που διοργανώνεται από μια μεγάλη ομάδα στο Facebook, το οποίο πριν από λίγο είδα έχει 10.000 μέλη. Την προηγούμενη εβδομάδα είχε 7.800, γίνεται χαμός, καταλαβαίνετε. Απλά κάτι ακόμη πολύ σημαντικό. Έβαλα τη δικηγόρο να προσπαθήσει να επικοινωνήσει με το ΔΔΕ. Έκανε πολλαπλές αιτήσεις παράστασης, αλλά τις αρνήθηκαν όλες, χωρίς αιτιολογία. Και όταν ρώτησε στη ΔΕΗ, εκεί στο γάζι του Ηρακλείου, που είναι ακριβώς δίπλα με τη ΔΔΕ,
Της είπαν ότι εκεί στο ΔΔΕ είναι άβατο. Δεν μπαίνει κανένας. Και ρωτώ εγώ τώρα, ο νέος τώρα, ο γιος μου, ο μελλοντικός επιστήμονας, αργότερα, γιατί να θελήσει να μείνει στη χώρα που τον κατηγορεί με το καλημέρα ότι είναι απατεώνας και κλέφτης και να μην μετικήσει σε μια αληθινά ευνομούμενη χώρα, στην οποία τουλάχιστον θα μπορεί να βρει το δίκιο του. Και όχι να του λένε ότι είναι άβατο, ή τουλάχιστον θα ισχύει το κριτήριο της αθωότητας. Αυτή τη στιγμή δηλαδή, και αν φαντάζομαι έχετε και άλλες περιπτώσεις, δεν μπορούμε να αποδείξουμε ότι δεν είμαστε ελεύθεροι. Μιλάμε για ένα κυνήγι μαγισσών. Δηλαδή, είναι απαράδεκτο να μην μπορούμε να μιλήσουμε με το ΔΔΕ. Έχουμε κάνει ενστάσεις, αλλά διαβάζω για περιπτώσεις κατά τις οποίες δεν απαντήθηκαν ποτέ. Μα ποτέ, ακόμη και μετά από μήνες. Τώρα λίγο πήραν εμπρός. Γιατί είναι μαζικό το ζήτημα και αντιλαμβάνονται ότι έρχεται αυτό που λέμε τσουνάμι αναφορικά με τις και καταγγελίες και ενδεχομένως αγωγές. Ναι, εννοείται, θα κινηθώ. Εγώ θα φτάσω και στα ευρωπαϊκά δικαστήρια. Γιατί έχει να κάνει με το γιο μου. Όποιος και να είναι ένας νέος, εννοείται δεν υπήρχε δόλος, εννοείται ότι δεν έκανε αυτό για το οποίο τον κατηγορούν, αλλά δεν μπορώ να δεχτώ ότι αυτή τη στιγμή κατηγορείται για ένα ποινικό αδίκημα, χωρίς να φταίει. Εγώ θα φτάσω στα ευρωπαϊκά δικαστήρια και θα κινηθώ προφανώς αργότερα και για την ηθική βλάβη που του έχουν προκαλέσει. Βέβαια. Και σε μια τόσο τρυφερή ηλικία που πολύ σωστά είπατε ότι ξεκινάει τώρα την ακαδημαϊκή του πορεία, γιατί τα παιδιά σε αυτή την ηλικία είναι γεμάτα όνειρα, έχουν στο μυαλό τους ότι τελειώνοντας τις σπουδές τους θα μείνουν στον τόπο τους και θα προσφέρουν. Και έρχεται ο τόπος αυτός να τους πει ότι ξέρεις κάτι, όχι το αν έκανες ή δεν έκανες, αυτό είναι μια άλλη τάξεως κουβέντα και συζήτηση, αλλά σε ηθικό επίπεδο και σε επίπεδο αποδείξεως ότι δεν μπορείς να βρεις εύκολα το δίκιο σου. Και αυτό είναι πολύ απογοητευτικό για έναν νέον άνθρωπο και νομίζω ότι είναι και μια παράμετρος που πρέπει να υποθεί και να το δούμε και κάτω από αυτό το πρίσμα. Με χαροποιεί βέβαια από τη μία το γεγονός ότι την προηγούμενη εβδομάδα ήταν 7.800 οι καταγγελίες ή εν πάση περιπτώσει περιπτώσεις. Σήμερα είναι 10.000 και ενδεχομένως αύριο πολύ περισσότερες, γιατί η μαζικότητα όλων αυτών και η επιμονή και το πείσμα των ανθρώπων για να αποδείξουν την αλήθεια των ισχυρισμών τους, ενδεχομένως να φέρει και ένα αποτέλεσμα. Γιατί και η δημοσιοποίηση φυσικά των πραγμάτων. Αν μπορούσα να αναφέρω το όνομα της ομάδας, λέγεται Άδικες Ψεύτικες Καταγγελίες Ρευματοκλοπές, Ρευματοκλοπή ΔΔΕ, ΡΑΗ. Αυτή τη στιγμή είχε 9.900 μέλη, τώρα το βλέπω, την προηγούμενη εβδομάδα ήταν 7.800. Και αν το διαβάσετε πραγματικά, όποιος διαβάσει θα εξοργιστεί με απλές περιπτώσεις απλών συνανθρώπων μας, ακόμη και ηλικιωμένων, που χωρίς να φταίνε, ξυπνάνε το πρωί και βρίσκονται κατηγορούμενοι για ρευματοκλοπή. Και ευτυχώς έχω σχετικά μικρό ποσό το 2050. Διαβάζω για περιπτώσεις 5, 15, 27.500 ευρώ. Διαβάζω για περίπτωση μια κυρία στην Αθήνα, η οποία πήρε δάνειο για να μπορέσει να το πληρώσει. Αλλά αυτό που είπα και πριν, μιλάμε για brain drain και για το δημογραφικό πρόβλημα. Ξαναλέω, ο νέος αυτός τώρα γιατί να θελήσει να μείνει στη χώρα του, όσο και να την αγαπάει, που την αγαπάει. Έχει μάθει από τους γονείς του, έχει λάβει ελληνική διατροφή και έχει μάθει να αγαπάει τη χώρα του και όλους τους συνανθρώπους του. Επειδή είστε πολύ... Θα σας πω κάτι. Επειδή έχω διαβάσει λίγο και την ιστορία που μας έχετε στείλει και το τι ακριβώς παιδί είναι ο γιος σας, εσείς είστε πολύ μετριόφρον και καλά κάνετε. Παρά το γεγονός ότι πάντοτε οι γονείς είμαστε πολύ περήφανοι για τα παιδιά μας, είναι ένα παιδί το οποίο πραγματικά έχει και λαμπρές σπουδές μέχρι στιγμής και γενικότερα είναι ένα παιδί το οποίο πραγματικά θα ήταν πολύ μεγάλη χαρά να παραμείνει στην Ελλάδα και να κάνει πράγματα τα οποία αγαπά να κάνει και όλο αυτό μέσα σε πολλά εισαγωγικά στερείται. Ξέρετε τι θέλω να ρωτήσω, γιατί υπάρχουν και καταγγελίες και υπάρχουν και τηλεφωνήματα. Εάν κάποιος χρειαστεί την βοήθειά σας, γιατί είπατε ότι είστε μία, πώς να το πω τώρα, ομάδα ανθρώπων οι οποίοι ενώνεστε προκειμένου να βρείτε το δίκιο σας για τις ρευματοκλοπές, φαντάζομαι μπορούμε να δώσουμε κάποια στοιχεία προκειμένου περισσότεροι άνθρωποι να μπείτε κάτω από αυτή την ομπρέλα και να διεκδικήσετε το δίκιο σας. Εννοείται, η ομάδα είναι ανοιχτή.
Ωραία. Δεν είμαι εγώ υπεύθυνος της ομάδας. Υπεύθυνος της ομάδας είναι η κυρία Φαράτου, Ωραία. η οποία οργανώνει την ομάδα και κάνει φοβερή δουλειά και έχει δώσει φοβερές συμβουλές κτλ. Παρακαλώ, όποιος θέλει να πει, γιατί μόνο η ισχύσαν την ενώση, μόνο έτσι θα μπορέσουμε να βρούμε το δικαίωμα. Έτσι είναι. Αυτό είναι η αλήθεια. Και κάτι άλλο που επίσης με εξοργίζει είναι γιατί αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει μια θεσμική αντιμετώπιση των καταναλωτών. Δηλαδή, η πολιτική ηγεσία αποφεύγει. Έχει αντιπολίτευση, δηλαδή, αφού βλέπουν τι γίνεται. Δεν γίνεται όλοι εμείς οι πατρικοί Έλληνες να ξεκινήσουμε. Καλά, μην φοβάσαι. Οι πατριώτες δεν είναι κακό να είναι κάποιος πατριώτης, κύριε Μιχαλόπουλε. Και καλά κάνετε. Ναι, δηλαδή, τώρα να μην φτάσουμε σε ένα άλλο σημείο να φοβόμαστε να πούμε πράγματα τα οποία μας κάνουν περήφανους και αισθανόμαστε καλά για αυτά. Και κάτι σχετικό για το γιο μου, μην νομίζετε ότι είναι ρήψαστης. Ο ίδιος μου είπε, μπαμπά, λέγω και να αναγκαστώ να φύγω, κυρίως για δουλειά. Εγώ λέει θα εκπληρώσω τη στρατιωτική μου θητεία πλήρως. Δεν είναι δηλαδή κάποιος ρήψαστης. Και έχει μεγαλώσει με ελληνικά ιδεώδη. Κοιτάξτε, δεν σήμερα και μόνο. Όπως και άλλοι. Θα σας πω και κάτι άλλο, κύριε Μιχαλόπουλε. Ο τρόπος που χρησιμοποιείτε την ελληνική γλώσσα είναι πραγματικά πάρα πολύ παρήγορος. Είναι και σήμερα η Παγκόσμια ημέρα, η Διεθνής Μέρα Παγκόσμια για την ελληνική γλώσσα, η οποία για πρώτη φορά αναγνωρίστηκε και από την UNESCO. Και το γεγονός ότι ο γιος σας χρησιμοποιεί τη λέξη ρήψασπης, που νομίζω ότι δεν την ξέρουν και πάρα πολύ, πιστέψτε με. Αυτό είναι πολύ πιο σημαντικό στην κουβέντα που κάνουμε και στα συναισθήματα και στον τρόπο με τον οποίο έχει μεγαλώσει το παιδί σας. Εγώ θεωρώ ότι με κάποιο τρόπο θα δικαιωθεί όλη αυτή η προσπάθειά σας. Εμείς να ξέρετε ότι θα είμαστε εδώ, πάντοτε θα προσφέρουμε βήμα, προκειμένου η φωνή των ανθρώπων που αδικούνται να μπορεί να περάσει προς τα έξω και πραγματικά να κινητοποιήσει και πολιτικούς φορείς, γιατί όντως είναι ένα ζήτημα το οποίο απασχολεί πάρα πολύ κόσμο. Και όταν μου λέτε ότι υπήρχε γυναίκα η οποία δανείστηκε για να μπορέσει να πληρώσει ένα πρόστιμο για κάτι το οποίο δεν έκανε, αντιλαμβάνεστε ότι εκεί υπάρχει πολύ μεγάλο θέμα. Πράγματι. Αν μπορώ να πω κάτι τελευταίο. Βεβαίως. Έκανα χθες το βράδυ μία μικρή έρευνα χρησιμοποιώντας τη τεχνητή νοημοσύνη. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή ο ΔΕΒΙ δεν είναι δημόσιος. Έχει σε μεγάλο ποσοστό μία εταιρεία από την Αυστραλία, την Macquarie Asset Management. Όπως λέει και η ονομασία, είναι εταιρεία διαχείρισης κεφαλαίων. Το μόνο που την νοιάζει είναι να βγάλει κέρδος. Μάλιστα, η ίδια είχε αναλάβει και τη διαχείριση του νερού στον Τάμεση στο Λονδίνο. Και εκεί το μόνο που έκανε ήταν να δημιουργήσει προβλήματα. Δηλαδή, άφησε χρέη, τεράστια χρέη, και απ' την άλλη έδωσε τεράστια μερίσματα στους μετόχους. Αυτοί θέλουν να βγάλουν τα λεφτά. Όμως πρέπει να υπάρχει ένας θεσμικός τρόπος αντιμετώπισης των καταναλωτών. Πρέπει το κράτος να κάνει κάτι. Δεν γίνεται να ταλαιπωρούνται τόσοι Έλληνες. Εγώ είμαι τυχερός που έλαβα μικρό σχετικά πρόστιμο, αλλά διαβάζω καθημερινά περιπτώσεις Ελλήνων που δεν μπορούν να το πληρώσουν. Τους κόβουν το ρεύμα, τους στέλνουν στα δικαστήρια και όλα αυτά άδικα, χωρίς πραγματικά να έχουν κάνει τη ρευματοκλοπή. Έτσι. Κύριε Μιχαλόπουλε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα είμαστε εδώ. Θέλουμε να μας κρατάτε ενήμερους για το τι ακριβώς συμβαίνει και ποια είναι η εξέλιξη στην υπόθεση, όχι μόνο τη δική σας, αλλά και των ανθρώπων οι οποίοι έχουν συνταχθεί κάτω από την προσπάθεια αυτή. Τους χαιρετισμούς μας και την καλή σταδιοδρομία στο γιο σας, σε ό,τι και αν έχει επιλέξει. Και σίγουρα θα δικαιωθούν και τα όνειρά του και η κόπη του, γιατί αυτός ο οποίος έχει έτσι στοχοπροσήλωση και όνειρα δεν χάνεται. Αυτό είναι μια αλήθεια. Λοιπόν, σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Μιχαλόπουλε. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ. Λοιπόν,